Συγγραφέας, ζωγράφος, τι θα προτιμούσατε να σας βάζανε ένα δίλημμα? Δεν το προτιμώ, αυτό συμβαίνει. Συμβαίνει. Δηλαδή, Έρχεται. είναι θέμα έμπνευσης, Ναι, είναι ότι έρχεται και πρέπει να γίνει. Δηλαδή, όταν είναι κάτι γραπτό, έρχεται γιατί είναι γραπτό. Το άλλο είναι ζωγραφική, είναι ζωγραφική. Εσάς ποιος σας ευχαριστεί περισσότερο, δηλαδή? Δεν είναι θέμα και τα δύο με ευχαριστούν. Έχουν μια ολοκλήρωση στο είδο τους. Άλλο είναι η μία επιφάνεια με το χρώμα. Εκεί μπορεί να βγει μια συμβολική, για παράδειγμα τώρα, η οποία πολλές φορές έχει βάσεις στη μεταφυσική γεωμετρία της αρχαιότητας, γιατί όταν είσαι γνώστης, χρησιμοποιείς τα σχήματα κάτω από το έργο. Ο λόγος έχει μια άλλη δομή. Ο λόγος μπορεί να έχει και μια δομή που να έχει και ήχο. Με το λόγο μπορείς να βάλεις πολλά συναισθήματα και τα 4 στοιχεία των αισθήσεων, την όσφρηση, την ακοή και την αφή, τη γεύση, αυτά πρέπει να μπαίνουν μέσα. Η περιγραφή, το συναίσθημα. Η ζωγραφική είναι κάτι βέβαια που δεν έχει γλώσσα, είναι πιο κοινή γλώσσα. Αυτά υπάρχουν εκεί, τα αισθάνεσαι. Δεν τα περιγράφεις με λόγο. Είναι άλλος λόγος ο ένας, άλλος ο άλλος. Πιστεύω βέβαια ότι η γραφή, μετά τη Βαβέλ που χωριστήκαμε σε γλώσσες, μας μπερδεύει. Άλλωστε είναι και το εγχειρίδιο της πολιτικής. Δηλαδή με το λόγο μπορείς να πείσεις κάποιον. Όμως μπορείς να μεταφέρεις μηνύματα. Από αυτά που έχουμε κουβεντιάσει μέχρι τώρα, γιατί και εγώ τώρα σας μαθαίνω και μου αρέσει να μαθαίνω έτσι κουβεντιάζοντας, σας βοηθάει πολύ η λαγογραφία, η θρυλική παρεδόση, η αρχαιότητα, το παιδί, ο Καραγκιόζης. Δεν μπορεί να υπάρχει άνθρωπος σε ένα κράτος χωρίς ιστορία και παράδοση. Αυτό είναι που σας εγινεύει? Κοιτάξτε, είναι ένα κομμάτι της ψηφίδας μας για να ψάξουμε να βρούμε το μεγάλο μας παρελθόν σαν Έλληνες. Εγώ αυτό μπορώ να αποδώσω και προσπαθώ κάθε μέρα να δίνω τον καλύτερό μου εαυτό. Είμαστε υποχρεωμένοι όλοι σε αυτό. Πίσω από το μύθο υπάρχουν πάρα πολλές αλήθειες. Δηλαδή μιλάμε για τη Δήλο, ότι ήταν το σημείο που λατρευόταν ο Θεός του Φωτός και έχει αποδειχθεί ότι πραγματικά έχει τη μεγαλύτερη, πώς το λένε, φωτεινότητα. Και είναι το άλλο νησί το αντίστοιχο είναι το νησί του Πάσχα. Είναι απίστευτο, είναι ακριβώς αν τραβήξεις την ευθεία της ακτίνας. Λοιπόν, έρχεται λοιπόν ο μύθος μετά από χρόνια και από τους μεσαίωνες που έχουν περάσει να ξαναεπαληθευτεί μέσα από την επιστήμη. Τι γίνεται, τα σύμβολα και οι μύθοι είναι, όπως σήμερα γράφουμε στο κομπιούτερ με μικρά σύμβολα, μια ολόκληρη ιστορία επιστήμης. Το κηρύκιο του Ερμή είναι το DNA. Αν δεις το DNA όπως κινείται, είναι αυτό. Πολλές φορές λένε ας πούμε για μαγείες, για τους σταυρούς των Ροδόσταυρων και αυτά. Προημερών βρήκα ότι τα χρώματα αυτού του σταυρού, τα οποία είναι μπλε, κόκκινο και πράσινο, είναι η ανάλυση των πρωτονίων και νετρονίων που είναι τα quark. Λοιπόν, κάποια γνώση είχαν τότε και απλά το συμβολήσανε για να το ξέρει κάποιος που ξέρει. Είναι μια σύμπτωση. Δεν είναι συμπτώσεις, γιατί η σύμπτωση ήταν και ο μύθος της Τρίας μέχρι που βρέθηκε. Αυτό που δεν ξέρω τι σύμπτωση είναι ο ναός του Σολομώντα, γιατί δεν έχει βρεθεί ακόμα. Δηλαδή δεν έχει βρεθεί ίχνος. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μέσα από το μύθο, ψάχνοντας, μπορείς να βρεις πραγματικά τον εαυτό σου. Είναι η ρίζα μας, είναι ο εαυτός μας, είναι ο τρόπος που εκδηλωνόμαστε. Δεν είμαι ο άνθρωπος που θα σας πω, ξέρεις, να λατρεύω την αρχαία θρησκεία, γιατί αυτά είναι μαγκανισμοί. Αλλά θέλω να ψάξω να βρω πράγματα. Τα αστέρια, ας πούμε, που πολλές φορές τοποθετούνται πάνω στους στόλους της εκκλησίας, ήταν από τα αρχαία χρόνια, ήταν οι αστερισμοί. Βέβαια με τα χρόνια γίνανε πιο, πιο διακριτικά και πιο διακοσμητικά. Αλλά βλέπεις ότι παραμένουν εκεί. Σας βοηθάει το σύμπαν και οι ανακαλύψεις του? Γιατί το βλέπετε έτσι μεταφυσικά και όχι επιστημονικά? Ακόμα και η μεταφυσική είναι επιστημονικό, απλώς δεν το ξέρω και το λέω μεταφυσική, γιατί είναι μετά από μένα, δεν το ξέρω μέχρι εκεί. Βέβαια με εγωιτεύει, είμαι ερωτευμένη μαζί του, γιατί έλκομαι από αυτό και ανήκω σε αυτό. Και κάθε μέρα μου αρέσει να μαθαίνω πράγματα, μέχρι εκεί που αντέχω και μπορώ.
Να το πούμε για άλλα βιβλία. Ναι, αυτό είναι το Παλτό και η Σκιά. Είναι δύο από τα πρώτα βιβλία. Το Παλτό είναι η ιστορία ενός παλτού, ενός Μικονιάτη, που πήγε πάμφτωχο στη Ρωσία για να γίνει έμπορος. Και όταν έκανε χρήματα, έφτιαξε ένα παλτό. Και το παλτό αυτό ζει 3 γενιές, γιατί τα παλιά χρόνια το δίναμε στην επόμενη γενιά και την επόμενη. Και βλέπετε όλη την ιστορία της Ελλάδος, μέχρι τον πόλεμο του 40, την απελευθέρωση, και όταν πια οι άνθρωποι ξαναγυρίσανε στο νησί για να κάνουν ξενοδοχεία, έχουν ξεχάσει το παλτό σε ένα σπίτι κάτω από την Ακρόπολη. Και το παλτό κάθε μέρα διηγείται σε ένα καρφί την ιστορία του, μέχρι που συμβαίνει κάτι για να περάσει στον χώρο των ηρώων. Το άλλο είναι η Σκιά. Αυτό είναι ένα επίσης ευρηματικό βιβλίο. Σκιά εδώ, η Σκιά είναι η σκιά ενός κεραμοποιού. Η Σκιά είναι, Γιώργο, Αυτό το βιβλίο είναι Σκιά. Είναι ένα βιβλίο το οποίο ο ήρωας είναι μια σκιά. Και είναι η σκιά ενός κεραμοποιού που έζησε τα αρχαία χρόνια στη Δήλο. Όταν πεθαίνει ο κεραμοποιός, η σκιά μένει πίσω και αρχίζει και ζει διάφορα πράγματα. Είναι αυτές που βλέπετε, είναι φωτογραφίες από διάφορα παραμύθια, από έργα, από διάφορα παραμύθια, γιατί κάνω και την εικονογράφηση και τη συγγραφή, όπου ζει μέχρι το σήμερα, μέχρι που βρίσκεται ο τάφος του πρώτου για να πάει στον κάτω κόσμο. Είναι από διάφορα παραμύθια αυτές οι εικόνες. Αυτό είναι από ένα παραμύθι που θα βγει φέτος από μια κοπέλα η οποία είναι παραπληγική και μιλάει για τον άνθρωπο που φτάνει στον προορισμό του χωρίς να μεταλλάξει τον εαυτό του. Δηλαδή, ατομικό νεφός της εκδόσης. Γιατί αυτό τώρα που βλέπουμε είναι από τη Σκιά, την εικόνα. Ναι, γιατί κάνουμε και σε άλλους νέους συγγραφείς, διότι οι περισσότεροι εκδοτικοί εκεί δεν βοηθάνε τους νέους Έλληνες συγγραφείς. Συνήθως παίρνουν τις εκδόσεις από το εξωτερικό, γιατί είναι έτοιμα και είναι πολύ φτηνή η έκδοση, διότι παίρνεις τη μακέτα έτοιμη και απλά βάζεις την ελληνική γραφή. Διότι το να φτιάξει ένα βιβλίο ενός Έλληνα συγγραφέα σημαίνει από την αρχή κασέ, από την αρχή εικονογράφηση, και ήδη έχουμε 2 συγγραφείς που έχω κάνει μέχρι σήμερα. Η μία είναι Μικονιάτισσα. Αυτές είναι εικόνες από τα βιβλία σας. Αυτά είναι από τα βιβλία, ναι, από διάφορα βιβλία. Η άλλη δεν είναι Μικονιάτισσα. Να δείξουμε το βιβλίο αυτό, το Γιώργο, το εξώφυλλο. Να δείξουμε. Δεν ξέρω αν υπάρχει εκεί. Ναι, είναι η Σκιά. Και αυτό τι διαπραγματεύεται, είπαμε. Αυτή τη σκιά που σας είπα, είναι η σκιά κάποιου που ζούσε στα αρχαία χρόνια στη Δήλο, ήταν κεραμοποιός και ζει τη δημιουργία των κεραμικών μέσα από αυτό. Και όταν πεθαίνει ο κεραμοποιός, η σκιά αποφασίζει να μην κατέβει στον κάτω κόσμο και ζει τη μετάβαση κάποιων δειλιανών στην κάτω Ιταλία. Ότι επιστρέφουν τελικά γιατί τους λείπει το φως της Δήλου στην Τίνο. Από την Τίνο βρίσκονται στη Μύκονο. Από τη Μύκονο συμβαίνουν διάφορα πράγματα το Μεσαίωνα και ξαναβρίσκεται η σκιά στη σύγχρονη Μύκονο. Και έτσι κάνεις ένα πέρασμα όλης της ιστορίας των νησιών εδώ μέσα από μια σκιά, η οποία βιώνει τα πάντα και παίρνει μέρος και στη ζωή των ανθρώπων με το δικό της τρόπο, τον μαγικό. Ένα άλλο σημαντικό βιβλίο που βγήκε πριν 2 χρόνια είναι για το ρόλο της αιμοδοσίας. Έγινε με έμπνευση το έργο... Αυτό το αγοράσει ο Παπαντώνης, θα το αγοράσει αυτό εδώ. Που είναι πρόεδρος της αιμοδοσίας, ένας ωραίος ιερέας, ο βικάριος της Καθολικής Εκκλησίας της Σύρο. Ναι, το έχω στείλει. Το ήθελε στείλει. Έτσι να του κάνω έκπληξη τώρα μου ότι... Το έχουν το βιβλίο αυτό, γιατί είχα προσπαθήσει από πέρυσι και από το Δήμο Ερμοπουλίων. Το Δήμο Ερμοπολής. Ερμοπολής, ναι, και από τα Ερμοπολία, μήπως περάσω έχω κάνει ένα δρόμενο πάνω σε αυτό με έναν ακροβάτη, το οποίο είναι καταπληκτικό. Ήδη το έχουμε παρουσιάσει στην Αθήνα και θέλαμε να το παρουσιάσουμε παραμονές Χριστουγέννων. Το ακροβάτη το κάνει ο Δήμαρχος της Ερμόπολης, δεν το κάνει αυτό τον ακροβάτη. Όχι. Δεν ήξερα ότι έχετε τις εικονότητες. Είναι ωραίο, για να μην φέρουμε άλλον ακροβάτη. Θα τον έχουμε την Τετάρτη εδώ. Θα ακροβατήσετε εδώ πέρα. Αυτός με εσάς σίγουρα. Ναι. Και ήθελα τουλάχιστον να παιχτεί τις ημέρες των γιορτών, γιατί είναι ένα σπονδυλωτό έργο, τα οποία δείχνει πάρα πολλά μηνύματα των προβλημάτων της σύγχρονης ζωής, δείχνει τα παιδιά του δρόμου, δείχνει τους πολέμους που εξακολουθούν να γίνονται, την αλόγιστη πυρηνική ενέργεια, το οικολογικό, τους μετανάστες και τους λαθρομετανάστες, γιατί μέσα από αυτό και σε διάφορα σημεία της γης συμβαίνουν πράγματα που άλλοτε ο κόσμος σώζεται και άλλοτε δεν σώζεται.
μπαίνουν μεταφυσικά στοιχεία μέσα, τα αστέρια και οι άγγελοι οι οποίοι επεμβαίνουν. Να το μεταφυσικό πλέον αυτό που δεν ξέρουμε. Στο έργο αυτό έκανα τον άγγελο. Θα ήμουν ένας αμαρτωλός άγγελος. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, και ελπίζω στο μέλλον να κάνω κάποια πράγματα στη Σύρο, γιατί πέρυσι με δικά μου έξοδα τόλμησα να κάνω μια έκθεση με όλες τις εικονογραφίες των βιβλίων, παρουσιάζοντας τις εκδόσεις Μικόνιο Φως και παρουσιάζοντας μια άλλη συγγραφέα, την κυρία Γιακουμάκη, με το καινούριο της βιβλίο Μέλισσα Μέλισσα, το οποίο μίλαγε για το μέλι. Και το βρήκα ευκαιρία αυτό, γιατί από ό,τι ξέρω στη Σύρο υπήρχαν μεγάλες μελισσοκομείες τα παλιά χρόνια, από τα οποία μάλιστα πήραν τα φώτα οι Βενετοί. Πάντως γενικά οι άνθρωποι της Ευρώπης από εδώ μάθαν τη μελισσοκομεία. Και με έρισμα αυτό κάναμε αυτό. Δυστυχώς περίμενα να στηριχτεί και μία έκθεση ζωγραφικής δική μου, Καραγκιός ο Έλληνας. Ακόμα δεν έχω πάρει απάντηση 2 χρόνια. Και ξαναστέλνω ερωτήσεις. Γι' αυτό σας λέω επιμένω. Στην κάνουμε εμείς, ο σύλλογος μας την κάνει. Το αναλάβω εγώ. Θα ήταν πολύ καλό. Γιατί είναι η έκθεση αυτή σαν πόνημα ξεκινάει από το Λονδίνο όταν αρχίζω να μελετάω την ιστορία. Γιατί σας έγινε ο Καραγκιόζης, γιατί? Να σας πω κάτι, είναι το πρώτο αρσενικό στοιχείο το οποίο ασχολούμαι μαζί του. Και είναι ο Έλληνας. Καραγκιόζης. Ναι. Λοιπόν. Να το πάρουμε σαν κομπλιμέντο οι Έλληνες. Δεν ξέρω, έχει πολλά μέσα. Δηλαδή έχει τα υπέρ και τα κατά. Οπότε δεν ξέρω, πάρτε θέση. Πιστεύω ότι είναι ο χαρακτήρας του Έλληνα. Τώρα έρχονταν ο Σπαθάρης στην καφενεία του Περατικού, στην παραλία. Ναι. Τώρα ένα ναυτικό πρωτορείο και μας έπαιζε Καραγκιόζη ο ίδιος όταν ήταν νεαρός. Και επίσης εδώ πέρα έχουν κάνει μια εκπομπή με τον αλυσμόνιτο αυτό υπέροχο άνθρωπο, τον Σπαθάρη, όπου του έχω φτιάξει ένα τραγούδι και το τραγούδισε. Και είδα κρίση τότε. Καταπληκτικό. Και είναι ένα σπουδαίο ντοκουμέντο αυτό που διαπερνάει με τη ζωή του με αυτή την εκπομπή. Ένας ευγενικός, ταπεινός. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι είναι έτσι. Κάποτε έτυχα και εγώ να είμαι κοντά σε κάποιους. Λαϊκός, πραγματικά λαϊκός υπέροχος άνθρωπος. Κοιτάξτε, συνήθως αυτοί οι λαϊκοί άνθρωποι, επειδή ζουν μέσα από τον πόνο και από την αγάπη για την τέχνη και δεν την εγκαταλείπουν, έχουν μια σοφία που αυτοί που θέλουν να παίρνουν διπλώματα φιλοσόφων δεν φτουράνε μπροστά τους. Γιατί ζουν μέσα από τη ζωή. Μέσα από τον απλό άνθρωπο μαθαίνεις τη ζωή. Εγώ οφείλω πάρα πολλά στους απλούς ανθρώπους. Μήπως του Μακρυγιάννη η ιστορία δεν είναι η πιο έγκριτη ιστορία του ελληνικού έθνους? Η πιο ρέουσα, η πιο ειλικρινής. Κοιτάξτε, όλοι αυτοί σταυρώνονται. Και μετά τους παίρνουμε στα χέρια σαν ήρωες. Έτσι δυστυχώς. Και ο Γοργοτρώνης που... Και ο Γοργοτρώνης. Η Μαντώ Μαυρογένους αναγκάστηκε να φύγει από τον τόπο της να πεθάνει αλλού. Δεν ξέρουμε ούτε που είναι ο τάφος της. Και συχνά κάποιοι ντόπιοι λένε και ποια ήταν αυτή η τόσο χαζή που έδωσε την περιουσία της, γιατί για να είναι σήμερα ελεύθερη χώρα.